Καλό ρε. Τόσο μακριά που το πας εσύ πρέπει να φωνάζω, Μα γι' αυτό ήρθαμε εδώ. Τώρα βλέπει. Λοιπόν, είναι καλό πριν πούμε οτιδήποτε να κάνουμε και καμιά προσευχούλα, Ναι, σίγουρα. Έτσι καθιστεί ή όχι? Ας σηκωστούμε. Και τώρα αυτό με παίρνει στη μέση. Ναι. Είσαι φοβερός. Τώρα βλέπει. Άντα σου. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων θάνατον πατήσας και της εντσυπλήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων θάνατον πατήσας και της εντσυπλήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων θάνατον πατήσας και της εντσυπλήμας η ζωή χαρισάμενος. Ανάσταση Χριστού θεασάμενη προσκυνήσουμε Άγιον Κύριον Ιησούν των μόνον αναμάρτυρων. Το Σταυρό σου Χριστέ προσκυνούμε και την Αγία σου Ανάσταση υμνούμε και δοξάζουμε. Σίγαρη Θεός ημών εκτός σου άλλον ουκ το όνομά σου ονομάζουμε. Δεύτε πάντες οι πιστοί προσκυνήσουμε τη του Χριστού Αγία Ανάσταση. Ιδού γαρήλθε δια του Σταυρού χαρά εν όλο τον κόσμο. Διαπαντός ευλογούνται στον Κύριον. Υμνούμε την Ανάσταση αυτού Σταυρό γαρυπομείνας δι' εμάς θανάτων όλεσεν. Αναστάσω Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν έδωκεν ημίν την αιώνια ζωή και το μέγα έλεος. Καλωσορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε πάλι. Το πιο κοντά βλεγμένα. Είναι πέμπρα που δεν αφοράζω πολύ. Τώρα βλεγμένα. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Μάλιστα. Καλωσορίσατε λοιπόν. Καλώς σας βρήκαμε. Από την όμορφη Κύπρο μας. Την ελληνικότατη Κύπρο μας. Δόξα τω Θεώ. Την Κύπρο τους Αγίους. Ναι, όντως. Είναι αγιοτόκος η Κύπρος μας. Με τόσους Αγίους εκεί, μόνο που εμείς τα κάναμε λίγο μούσχημα φαίνεται. Κάτι παραπάνω. Κάτι παραπάνω και ο Θεός να βάλει το χέρι του. Όμως είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να μετανοήσουμε και όταν εμείς μετανοούμε ο Θεός πάλι δίνει το έλεος του. Οι Άγιοι πάλι επεμβαίνουνε. Ναι. Και έτσι τώρα που σας βλέπω θυμούμε τότε που έγινε η επιστράτευση για την Κύπρο μας το 1974. Ναι, και με καλέσανε και εμένα. Ήμουνα τότε πρόχριστο. Ναι. Και ήμασταν έτοιμοι να πάμε εκεί να πολεμήσουμε στα αδέρφια μας εκεί. Που άμα χρειαστεί θα ξαναπάμε βέβαια. Θυμούμε όμως τότε μας γυρίσανε πίσω οι αθεόφοβοι. Ναι, και έχουμε αυτά τα γεγονότα μέχρι σήμερα. Εύχομαι με την χάρη του Θεού, με τις πρεσβείες της Παναγίας μας, πολύ γρήγορα να ελευθερωθεί εξ ολοκλήρου η Κύπρος μας. Ήταν και θα είναι ελληνική η Κύπρος μας. Και κανένας δεν μπορεί να μας την πάρει γιατί μας την έχει χαρίσει ο ίδιος ο Θεός. Έτσι. Οι Άγιοι μας είναι εκεί και περιμένουν την ευκαιρία να τους ρίξουν όλους στη θάλασσα εκεί τους αθεόφοβους εκείνους εκεί, ναι. Οι οποίοι είναι αφιλόξενοι, ήρθαν με το έτσι θέλω. Και όταν έρχεται κάποιος στο σπίτι σου με το έτσι θέλω, τον πετάς με τις κλωτσίες αν χρειαστεί. Έτσι θα γίνει και με την Κύπρο μας. Λοιπόν, άμα έχουμε τέτοια παλικάρια έτσι, ναι, που να αγαπούνε την πίστη, διότι χωρίς πίστη ο άνθρωπος είναι ένα τίποτε, είναι ένα μηδενικό είναι. Άρα τι να κάνει ο άνθρωπος χωρίς την πίστη, ενώ με την πίστη νικάει τα πάντα. Μας το απέδειξε ο Χριστός μας τώρα πάνω στο Σταυρό, νίκησε και το θάνατο, νίκησε και το διάβολο, νίκησε και την αμαρτία. Και εμείς αν είμαστε με τον Χριστό θα τα νικήσουμε όλα αυτά. Ναι. Ο Χριστός κάνει τον άνθρωπο θηρίο. Τον κάνει θηρίο, δεν καταλαβαίνει τίποτε. Ναι. Τον κάνει
αίτητο. Έτσι λοιπόν να γαντζωθούμε με τον Χριστό, να μετανοήσουμε για τις αμαρτίες μας, γιατί τα κάναμε μουσχημα. Είναι αλήθεια. Μετάνοια όμως, μετάνοια σημαίνει επιστροφή στις ρίζες μας, στην πίστη μας, στην πατρίδα μας, την οικογένειά μας. Αυτά που οι αθεόφοβοι τα γκρεμίζουνε. Τα γκρεμίζουνε διότι δεν είναι Έλληνες. Είναι ελληνόφωνοι. Δεν αγαπούνε ούτε την πίστη ούτε την πατρίδα. Έτσι. Και όταν ο άνθρωπος δεν αγαπάει την πίστη του το Θεό, δεν αγαπάει ούτε την πατρίδα του, ούτε την οικογένεια. Και τον εαυτό του. Ούτε τον εαυτό του, ακριβώς. Είναι για λύπηση δηλαδή. Ναι. Τους έχω εκεί και τους καμαρώνω. Ναι. Τους καμαρώνω εκεί, ναι. Δυστυχώς. Δυστυχώς, γι' αυτό να κάνουμε προσευχή ο Θεός να μας στείλει άρχοντες που να αγαπούνε την πίστη και την πατρίδα, όπως οι παππούλιδες μας, αυτοί που μας ελευθερώσανε από τους σκλάβους. Αυτοί είναι χειρότεροι σκλάβοι. Τελικά αποδείχθηκε ότι είναι χειρότεροι, διότι παρουσιάζονται σαν πατριώτες, παρουσιάζονται σαν χριστιανοί ορθόδοξοι, και μόνο πατριώτες δεν είναι και μόνο χριστιανοί ορθόδοξοι δεν είναι. Και τα αποτελέσματα τα βλέπουμε. Κάνανε την αμαρτία νόμο. Αθεόφοβοι άνθρωποι, αθεόφοβοι. Όμως θα έρθει καιρός και είναι πολύ σύντομα που ο Χριστός θα τους σκουπίσει όλους, θα τους διαλύσει, θα τους ξαφανίσει όλους, ναι. Και θα μας φέρει ανθρώπους θεοφοβούμενους, που να αγαπούν την πίστη και την πατρίδα. Έτσι, αρκεί να μετανοήσουμε, Έτσι, η μετάνοια είναι το δυνατότερο όπλο που έχει χαρίσει ο Χριστός μας στο χριστιανό. Όταν ο άνθρωπος μετανοεί, όταν ο χριστιανός μετανοεί, ο Χριστός είναι στη διάθεση του. Έτσι. Λοιπόν, αυτό να στείλετε το μήνυμα αυτό στους αδελφούς μας εκεί, τους Κυπρίους, ότι η μετάνοια είναι αυτή που θα σώσει και την πατρίδα μας, θα σώσει και εμάς. Έτσι. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Για πείτε μου εκεί στο Άγιον Όρος τι μήνυμα φέρατε από την Παναγία. Γιατί περιμένει η Παναγία μας τη μετάνοιά μας, περιμένει. Τη μετάνοια. Δεν σας είπε τίποτα η Παναγία. Φωνάζει, κλαίει, παρακαλάει τον Υιόν της και Θεό μας να μην μας εγκαταλείψει, γιατί το έχουμε παρακάνει εμείς με τις αμαρτίες μας, με τα πάθη μας, με τις αδυναμίες μας. Και η Παναγία νύχτα μέρα με ανοιχτά τα χέρια παρακαλάει να μας ελεήσει ο Κύριος μας και ο Θεός μας. Και ιδίως τώρα αυτές τις μέρες που αναστήθηκε ο Κύριος μας και μας γλίτωσε από τη φθορά, μας πέρασε από το θάνατο στη ζωή. Αυτό είναι Πάσχα, το πέρασμα από τη φθορά στην αυθαρσία, από την προσωρινότητα στην αιωνιότητα μας πέρασε. Ενώ τότε με τους Εβραίους τους έβγαλε από την Αίγυπτο στη γη της Επαγγελίας, από ένα προσωρινό γήινο μέρος σε ένα άλλο γήινο μέρος. Εμάς δεν μας πέρασε από γήινο μέρος. Από τη γη μας πάει στον ουρανό. Αυτό το πέρασμα θα πρέπει να μας δίνει κουράγιο, ελπίδα, δύναμη. Διότι εάν ο Χριστός μας δεν είχε αναστηθεί, δεν είχαμε καμιά ελπίδα ούτε στην προσωρινότητα, ούτε στην αιωνιότητα. Διότι ο σκοπός του ανθρώπου είναι να πάει στο παράδεισο. Από τη φθορά να πάει στην αυθαρσία αιώνια. Και αυτό το έκανε ο Χριστός μας αυτές τις μέρες. Μας άνοιξε δηλαδή τον δρόμο, μας έδειξε τον τρόπο, μας άφησε και την εκκλησία του, το θεραπευτήριο αυτό, έτσι τόσο ώστε όσοι είμαστε άρρωστοι από τα πάθη, τις αδυναμίες, τις αμαρτίες, να θεραπευτούμε και υγιείς και θεραπευμένοι να πάμε αιώνια στον παράδεισο. Διότι ο άνθρωπος είναι, αν θέλετε, καταδικασμένος να μην πεθάνει ποτέ. Δεν πεθαίνει ο άνθρωπος. Απλώς αλλάζει από την προσωρινότητα, πάει στην αιωνιότητα. Είναι ένα επεισόδιο, μπορούμε να πούμε, το οποίο
Φεύγουμε από αυτή την ματαιότητα, από αυτή την προσωρινότητα και πάμε στην αιωνιότητα. Το θέμα όμως είναι πού θα πάμε. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, δεν πεθαίνει ο άνθρωπος. Ζει αιώνια. Από εμάς όμως θα εξαρτηθεί πού θα πάμε. Θα πάμε με το Χριστό αιώνια στη βασιλεία το οποίο ετοίμασε από καταβόλης κόσμου για μας τους ανθρώπους. Ή θα πάμε στην κόλαση που άλλος ο ταλέπορος περιμένει ποιον να καταπιεί. Γιατί ο άλλος χαίρεται με το κακό. Είναι χερέκακος είναι. Και όσοι περισσότερους πάρει μαζί του, τόσο περισσότερη χαρά νιώθει ο ταλέπορος. Δεν θα του κάνουμε τη χαρά όμως, δεν θα του δώσουμε χαρά τον ταλέπορο. Τι λέτε, θα κάνουμε έτσι, θα πάρουμε γενναίες αποφάσεις. Τώρα με την Ανάσταση του Χριστού μας, να αναστηθούμε κι εμείς από τα πάθη, από τις αδυναμίες. Να το αποφασίσουμε να πεθάνει ο παλιάνθρωπος μέσα εκεί. Δεν έχει καμιά δουλειά. Να το ζητήσουμε βέβαια, γιατί χωρίς τον Χριστό δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε καλό. Χωρίς τον Χριστό μόνο αμαρτίες μπορούμε να κάνουμε. Αλλά με τον Χριστό μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Τα πάντα να κάνουμε. Να τους πετάξουμε και στη θάλασσα όλους εκείνους εκεί που ήρθαν στην πατρίδα μας. Ναι. Πατέρα μου, και μιλάμε για κόλαση στο παράδεισο. Ναι. Πότε ένας άνθρωπος πηγαίνει στην κόλαση και πότε στον παράδεισο. Και αν πάει στην κόλαση με το κομποσχήνι μας και τις προσευχές μας, μπορούμε να το βγάλουμε πριν κόλαση. Καταρχήν λες πότε πάει στην κόλαση και πότε πάει στον παράδεισο. Από εκεί να το πάρουμε το θέμα. Πάει στον παράδεισο που μας δείχνει ο Χριστός μας τώρα με την Ανάστασή Του. Μας είπε πώς μπορούμε να πάμε στον παράδεισο. Είπε ότι αν ακολουθήσουμε και τηρήσουμε τις εντολές Του, αν εφαρμόσουμε τη μυστηριακή ζωή που έχει αφήσει τα μυστήρια, που έχει αφήσει την εκκλησία Του, που είναι η μετάνοια, που είναι η εξομολόγηση, που είναι η Θεία Κοινωνία, το σώμα Του και το αίμα Του. Μας άφησε ό,τι μεγαλύτερο μπορούσε να πάρει ο άνθρωπος από τον Χριστό. Τι μεγαλύτερο θα μπορούσε να πάρει από τον Χριστό. Πήρε το ίδιο του το σώμα, παίρνει και το ίδιο το αίμα. Και το λέει ο ίδιος όταν έστειλε τους Αποστόλους, πορευθέντες, μαθητές, ψαντές, πάντα τα έθνη, βαπτίζονται σε αυτούς, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και όσοι βαπτιστούν, λέει, σώζονται. Όσοι δεν βαπτιστούν, δεν σώζονται. Και ας λένε η δικιά μας οι μεγάλοι, δήθεν ότι όλοι θα σωθούν, δήθεν ότι όλοι οι θεοί είναι για τον παράδεισο, όλες οι θρησκείες και κάτι τέτοια αστεία. Λένε ψέματα με ψή κεφαλαίο. Ο Χριστός μας το είπε ξεκάθαρα. Εάν δεν βαπτιστεί ο άνθρωπος ορθόδοξα, δεν σώζεται. Και αν δεν φάει το σώμα του και δεν πιει το αίμα του, δεν έχει ζωή. Είναι πεθαμένος. Τα λέει ξεκάθαρα. Άρα, εάν αυτό δεν κάνει, θα πάει στην κόλαση. Αν αυτά όμως που είπε ο Χριστός τα τηρήσει, θα πάει στον παράδεισο. Τώρα, εάν πάει στην κόλαση, μου λες, μπορούμε εμείς να βοηθήσουμε. Εξαρτάται πώς πήγε. Αν πήγε και έκλεισε την πόρτα στα μούτρα του Χριστού και του είπε δεν σε θέλω, σε απεχθάνουμε, ξέρω εγώ, κάνε ό,τι θέλεις. Εν πλήρη ελευθερία πήρε θέση και πήγε εκεί που το άξιζε. Αν όμως αγωνιζόμενος, σαν άνθρωπος, έκανε λάθη, ξέρω εγώ, και έφυγε, βοηθούν πάρα πολύ και οι προσευχές μας, αλλά και τα μνημόσυνα που κάνει η Εκκλησία μας, τα τρισάγια, οτιδήποτε κάνουμε στο όνομά Του, οι ελεημοσύνες, βοηθούνε. Βέβαια εμείς επειδή δεν ξέρουμε πώς φεύγει ο κάθε άνθρωπος, οφείλουμε να προσευχόμαστε για αυτούς. Να τους μνημονεύουμε, να δίνουμε τα ονόματά τους, να μνημονεύονται, διότι έχουν περιπτώσεις που κολλασμένοι, όταν προσευχόντουσαν κάποιοι Άγιοι, τους βγάλουν και από την κόλαση. Ή μπορούν να καλυτερέψουν την κατάσταση, διότι η κόλαση δεν είναι μόνο μία κατάσταση, είναι πολλές. Μας το λέει ο Χριστός μας, ότι υπάρχουν πολλά στάδια, όπως και στον παράδεισο, έτσι και στην κόλαση. Άρα, εμείς οφείλουμε να προσευχόμαστε για αυτούς τους ανθρώπους.
Και μάλιστα αυτό που βοηθάει περισσότερο αυτούς τους ανθρώπους είναι εάν εμείς αγιάσουμε και προσευχηθούμε για αυτούς. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Και τα άλλα που βοηθούν είναι όταν πηγαίνουμε το πρόσφορο, με το όνομά του, τον γράφουμε, και ο ιερέας βγάζει μερίδα στο όνομά του. Και ενδεχομένως να κοινωνήσει πολύ περισσότερες φορές εξαιτίας μας από ό,τι κοινωνούσε όσο ζούσε. Μπορεί όσο ζούσε να μην κοινωνούσε και να γίνουμε εμείς αιτία με το πρόσφορο και με τη μερίδα που βγάζει ο ιερέας να κοινωνεί κι αυτός. Διότι η Εκκλησία είναι ενωμένη. Οι στρατευωμένοι που είμαστε εμείς και οι θριαμβεύουσα που είναι αυτοί που κοιμούνται, που έχουν φύγει. Νοουμένου ότι είναι ορθόδοξοι κοιμημένοι. Ακριβώς, ορθόδοξοι πρέπει να είναι. Αν είναι αλλόθρησκοι, δεν βοηθούνται και ούτε και εμείς μπορούμε να προσευχόμαστε για αυτούς. ναι. Αν ένας άνθρωπος αυτοκτονήσει, Εκεί το θέμα της αυτοκτονίας είναι άλλο πράγμα. Παίρνει ξεκάθαρα, τα λογικά του αντά είχε στο κεφάλι, παίρνει ξεκάθαρα ότι δεν θέλει να είναι με τον Χριστό και δεν βοηθιέται με τίποτε. Γι' αυτό και η Εκκλησία ούτε εξώδιο ακρουθία του κάνει και δεν το θάβει στα κημητήρια μαζί με τους άλλους. Αυτός πήρε ξεκάθαρη θέση. Σου λέει δεν σε θέλω Χριστέ, αφού δεν με θέλεις θα πας από εκεί. Πήρες θέση. Αν όμως μπορεί να είχε κάποιο πρόβλημα στο μυαλό, ξέρω εγώ, άλλη περίπτωση είναι αυτή και εκεί ξέρει ο Θεός τι θα κάνει. αυτοί οι άνθρωποι όταν τους κάνουμε μνημόσυνα πράγματα, όταν τους κάνουμε μνημόσυνα αυτούς τους ανθρώπους που αυτοκτονήσαν, για οποιοδήποτε λόγο, μπορούμε να τους σώσουμε? Όχι. Οι αυτοκτονούντες πήραν θέση ξεκάθαρη, εν πλήρη ελευθερία που ο Θεός μας έχει χαρίσει και σαν να του λένε ρίχνουν στο Χριστό, στα μούτρα του Χριστού, πάρ' τη ζωή που μου έδωσε, δεν τη χρειάζομαι λένε. Και ο Χριστός σέβεται την ελευθερία. Ένα μωρό που είναι 16-15 πάρει το ίδιο. Μωρό είναι 15-16 χρονών, δεν είναι μωρό, έχει τα αυτεξουσία, δεν έχει. Εδώ στα 15 έχει το δικαίωμα να αλλάζει φύλο, να γίνεται ό,τι θέλει και είναι μωρό, ο Θεός να βάλει το χέρι. Εκτός και αν τα έχει χαμένα, τότε έχει ελαφρυντικά. Και επειδή όμως δεν ξέρουμε εμείς, τουλάχιστον ατομικά μπορούμε να προσευχόμαστε. Ατομικά. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε μνημόσυνα και τέτοια πράγματα εφόσον είμαστε βέβαιοι ότι αυτοκτόνησε πλήρη ελευθερία. Αυτό που σου είπα τώρα είναι κάποιος φίλος μου γιατρός, ο οποίος για οποιοδήποτε λόγο αυτοκτόνησε με ανθρώπους. Και έδωσα το όνομα του και πάνω στο όρο σε κάποιους ανθρώπους άλλους και αυτοί το ίδιο πράγμα μου είπαν είναι ότι θα κάνουμε την προσευχή μας, αλλά δεν ξέρουμε αν θα τον συγχωρέσει ο Θεός η πράξη που έκαμε. Είναι το χειρότερο πράγμα που θα μπορούσε να κάνει κάποιος είναι η αυτοκτονία. Είναι το χειρότερο, η μεγαλύτερη αμαρτία. Όλες οι άλλες είναι μικρότερες. Ό,τι γεννάκι να κάνει ο άνθρωπος. Γι' αυτό ρώτησα για αυτό το φίλο μου. Πάτερ μου, ερχόμενοι από το Άγιον Όρος, στο φίλο που μας έδωσαν στο διαμονητήριο, έγραφε Χριστιανοί Ορθόδοξοι. Πας στο διαμονητήριο μας. Γιατί επιτρέπουν σε άλλες θρησκείες να εισέρχονται στο Άγιον Όρος, που δεν είναι Χριστιανοί Ορθόδοξοι? Πας στο περιβόλι της Παναγίας και τους αφήνουν να μπουν μέσα. Κοίταξε, πολλοί πηγαίνοντας εκεί αλλάζουν και βαπτίζονται και γίνονται χριστιανοί, Ορθόδοξοι. Οπότε δεν μπορούμε να κλείσουμε εμείς την πόρτα. Και εδώ έρχονται κάποιες φορές, εμείς οφείλουμε να τους νουθετήσουμε, να τους βοηθήσουμε, να τους πούμε ποια είναι η διαφορά και αν έχουν καλή προαίρεση, βαπτίζονται, Ορθόδοξοι. Διότι, βλέπετε, η μόνη αληθινή πίστη στον κόσμο είναι η Ορθοδοξία. Και επειδή ο άνθρωπος είναι έμφυτο μέσα του να θέλει την αλήθεια, όταν τη γνωρίζει την αλήθεια, την ασπάζεται. Τον καλύπτει. Ακριβώς. Γεμίζει. Έχεις δίκιο, πατέρ μου. Έφερα κάποιον στον Άγιον Όρος, ο οποίος ήταν μακριά από τη θρησκεία δισεκατομμύρια μίλια. Τον πήρα και μου λέει δεν θέλω να προσκυνώ.
δικαίωμά σου, του λέω. Οι άλλοι τον επίκρινα. Του είπα ότι δεν είχε το δικαίωμα να τον επικρίνετε. Όταν πήγαμε στο Πατοπέδι, πήγα στι Παναγίε, είδε το ξέρω εγώ, λέει μου: μπορώ να προσκυνήσω την εικόνα. Οι εικόνε είναι για όλον τον κόσμο. Και του λέω: εντάξει. Ήρθαμε πίσω, πήγαμε στο αεροπλάνο και του μου λέει: κάτι πήρα. Και όταν ήρθε στην Κύπρο, θα βάφτιζε η γυναίκα του κάποιο μωρό. Και τη είπε τη γυναίκα του: δεν θέλω να το βαφτίσει, θα το βαφτίσω εγώ. Όταν μου το είπε, τρελάθηκα. Λέω του: εσύ είσαι δισεκατομμύρια μίλια μακριά από την εκκλησία, γιατί βαφτίσες? Ήγνωσα τον εαυτό μου, άλλη μου, ότι ήθελα να κάνω κάτι χριστιανικό. Είναι βαφτισμένος ο άνθρωπος. Απλά ήταν μακριά από την εκκλησία. Πέρσι τον έφερα μαζί μου πάλι και μου λέει: από τον καιρό που ήρθα, τον έφερα στο Άγιο Νερός πριν 10 χρόνια. Και στα 10 χρόνια ξαναεπέστρεψε πίσω. Και μου λέει: θέλω να πάω γιατί νιώθω την ανάγκη. Και ήρθα επάνω και άρχισε και προσευχή. Και ήμασταν στο Σταυρό, μου λέω: τι άλλαξε, μου λέω. Κοίταξε, ο άνθρωπος κάνει λάθη, μου λέει. Και εγώ έκανα λάθη και ήρθα να τα διορθώσω. Είναι μια πραγματική περίπτωση για όλον τον άνθρωπο. Η μετάνοια είναι αυτή που διορθώνει τα λάθη. Γι' αυτό και το πρώτο κήρυγμα του Χριστού μας ήταν μετανοείτε. Το πρώτο κήρυγμα του Τιμίου Προδρόμου ήταν μετάνοια, μετανοείτε. Μετάνοια σημαίνει μετά ενόησα, μετά αβολή. Κατάλαβα ότι πάω λάθος. Αυτό μου είπε. Γυρίζω πίσω. Πάτερ μου, θέλω να κάνω δύο σημαντικές ερωτήσεις. Παρακαλώ. Παραπάνω θα είμαστε στην ίδια ηλικία, γύρω στα 30. Οι παραπάνω ελεύθεροι ανήπαντροι, έχει 2-3 παντρεμένους. Στο θέμα των σχέσεων με τα κορίτσια. Πώς θα καταλάβω ότι κάποιον κορίτσι είναι η κατάλληλη για μας, για να κρατούμε και εμείς κάποιες σωστές γραμμές, οι οποίες σωστές γραμμές τις αναιρέσαμε, φάγαμε τα μούτρα μας και θέλουμε να αρχίσουμε κάτι καινούργιο σωστό. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις? Ναι. Την ερώτηση μου την κάνουν πολύ συχνά οι νέοι, είναι αλήθεια. Γιατί όντως είναι ένα μεγάλο πρόβλημα και θέλει πολύ και προσοχή και προσευχή. Όμως θα σας πω ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να έχουμε ελπίδα ότι βαδίζουμε σωστά και έχουμε ελπίδα. Αλλιώς, αν δεν υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις, νομίζω ότι η αποτυχία είναι σίγουρη. Ποιες είναι αυτές οι προϋποθέσεις? Τον άνθρωπο που θα γνωρίσετε να έχει πνευματικό. Από εκεί ξεκινάμε. Να έχει πνευματικά ενδιαφέροντα. Να ξέρει γιατί ζει, να ξέρει ποιος είναι ο προορισμός της και να προσπαθεί προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή να εξομολογείται, να εκκλησιάζεται, να κοινωνεί. Αυτή έχει προϋποθέσεις. Να κάνει μια αγία οικογένεια. Διότι μην ψάχνετε να βρείτε καλή κοπέλα, να βρείτε καλή χριστιανή κοπέλα. Διότι καλοί άνθρωποι, είτε άνδρες είτε γυναίκες, υπάρχουν πολλοί και άθεοι και βουδιστές μπορεί να είναι και οτιδήποτε, να είναι καλοί άνθρωποι. Αλλά ο καλός άνθρωπος δεν μπορεί να πάει στον παράδεισο. Θα πρέπει να είναι καλός χριστιανός, να είναι καλή χριστιανή. Και μια καλή χριστιανή είναι και καλός άνθρωπος. Δεν μπορεί να είναι καλός χριστιανός χωρίς να είναι καλός άνθρωπος. Άρα εκεί πρέπει να δώσετε τη βαρύτητα. Να είναι χριστιανή όχι στην ταυτότητα μόνο, αλλά και στην πράξη. Να κάνει μυστηριακή ζωή. Να έχει ενδιαφέρον. Και τη σωτηρία της αθάνατης ψυχής της. Βέβαια, σαν άνθρωποι όλοι έχουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας. Αυτό είναι εύκολο με τον Χριστό να τα ξεπεράσουμε. Αλλά χωρίς Χριστό είναι τείχος, αξεπέραστος. Γι' αυτό και έχουμε τα ναυάγια. Από τους 100 γάμους 99 χωρίσονται. Και τι γίνεται? Συναντώ περιπτώσεις που έρχονται εδώ. Μπορεί να είναι 5, 6 χρόνια, 10 χρόνια μαζί, αμαρτάνουνε και τα πάνε μια χαρά. Μόλις παντρευτούνε,
τα διαλύουν. Τι γίνεται? Όσο αμαρτάνουνε ο άνθρωπος, ο διάβολος δεν τους πειράζει. Σου λέει καλά περνάτε. Μόλις όμως πάνε κάτω από τον Χριστό εκεί, στο μυστήριο του γάμου και ασφαλίζονται με τον Χριστό, τότε έρχεται ο πειρασμός και ανακαλύπτουν μετά από 5-10 χρόνια ότι δεν ταιριάζανε. Συμφωνία χαρακτήρων. Αυτό. Λοιπόν, θέλει πολύ προσοχή και για τους άνδρες και για τις γυναίκες. Ναι. Να έχουν πνευματικό. Να κάνουν πνευματική ζωή. Και ας έχουν τα λάθη, τα έχουμε όλοι, έχουμε λάθη. Μέσα στο γάμο, με την καλή προαίρεση, με τη μυστηριακή ζωή, διορθώνονται αυτά. Έτσι. Το άλλο το θέμα. Για το κάπνισμα. Εγώ προσωπικά έχω ένα από τα πάθηματα σοβαρά είναι το κάπνισμα. Προσπάθησα και 3 μήνες δεν ήπια τσιγάρο και 6 μήνες και πάλι έπαιζα στην αμαρτία. Μπήκατε μέσα, προσκυνήσατε. Τα είδαμε. Τα είδατε. Τα είδατε. Λοιπόν, τι συνέβη με σένα, να σου πω τι συνέβη. Γιατί εσύ ήθελες να κόψεις το τσιγάρο με το εγώ σου. Ο άνθρωπος μόνος του, μόνο αμαρτίες μπορεί να κάνει. Τίποτε καλό δεν μπορεί να κάνει χωρίς Θεό. Τίποτε. Δεν ζήτησε από την Παναγία, Παναγία μου, απάλαξε με από αυτό το δαιμόνιο, να δεις τι έχει να γίνει. Δεν το ζήτησες, ευλογημένε, και ήθελες με τα μπράτσα σου να το κάνεις αυτό. Κύριε Ελέησον, επειδή έχει μπράτσα, νομίζει ότι μπορεί να νικήσει και τον διάβολο, νομίζει. Μπορείς να τον νικήσεις με τον Χριστό όμως. Εσύ τα βάλεις μόνος σου εκεί και έβγαλες τα μάτια σου. Έτσι. Με τον Χριστό μπορείς να κάνεις τα πάντα. Χωρίς Χριστό τίποτε δεν μπορείς να κάνεις. Πες το. 100% ισχύει αυτό που λες. Εγώ προσωπικά 13 χρόνια καπνιστής. Το έβαλα μέσα μου ότι θέλω να κόψω το καπνίσμα. Την προαίρεση που είπαμε. Πήγα στο πνευματικό μου, το εξομολογήθηκα 1, 2, 3. Δόξα τω Θεώ, 3 χρόνια. Και δεν πίστευα ότι το έκοψα με τη δική μου δύναμη. Αλήθεια σου λέω. Με τη βοήθεια του Θεού το έκοψα. Έτσι. Το συναντώ πολύ συχνά αυτό. Μου λένε, εγώ το έκοψα. Δεν περνάει μια εβδομάδα, 10 μέρες, ξαναγυρνάει, εκεί που κάπνιζε ένα πακέτο, καπνίζει 2. Και έχω πολλές περιπτώσεις που απαλλαχτήκανε. Αλλά όταν τους ρωτάει κάποιος, τι έγινε, πώς έγινε με το καπνισμό, πώς τα καταφέρες? Όχι εγώ, η Παναγία με απάλλαξε. Δεν μπορεί να ξανάρθει το δαιμόνιο, διότι το δαιμόνιο δεν μπορεί να έρθει στους ταπεινούς. Το δαιμόνιο πάει στον εγωιστή. Και όταν λες, εγώ το έκοψα, χαρά αυτός ξαναγυρνάει πιο δυνατά. Αυτό παθαίνουν πολλοί άνθρωποι. Εγώ, λέει, το έκοψα, εσύ το έκοψες, Ναι. Φεύγει το δαιμόνιο και στέλνει άλλο δαιμόνιο. Ή της γαστριμαργίας και γίνεται σαν ταουλή, ή του θυμού, ή ψυχολογικά, ή οτιδήποτε άλλο. Ναι. Ή θα ξαναγυρίσει μετά από λίγο καιρό πιο δυνατό και εκεί που καπνίζει ο άλλος ένα πακέτο, καπνίζει 2. Ενώ όταν παρακαλέσει την Παναγία, το Κύριο μας, το Θεό μας, ξέρω εγώ, τους Αγίους, φεύγει το δαιμόνιο και δεν μπορεί να ξανάρθει. Αρκεί να μην πεις εγώ. Όχι εγώ. Ο Κύριος μου και ο Θεός μου με απάλλαξε. Και ο ταλέπορος εκείνος σε ταπεινό δεν μπορεί να έρθει. Το μόνο που δεν μπορεί να κάνει ο διάβολος είναι να ταπεινωθεί. Όλα τα άλλα τα κάνει. Δεν μπορεί να ταπεινωθεί. Πατέρ μου, τι διαφορά υπάρχουν με τους παλαιοημερολογίτες? Τι διαφορά? Ναι, η διαφορά. 13 μέρες διαφορά. Τούτη είναι η διαφορά. Αυτή είναι η Να τι θεωρείς πιο σωστό? Ορίστε. Τι θεωρείς πιο σωστό? Με το παλιό ημερολόγιο, ξανά καινούριο? Κοίταξε, κανονικά έπρεπε να μείνουμε με το παλιό όπως είναι στο Άγιον Όρος. Αυτό είναι, κανονικά. Όμως εφόσον τα αλλάξανε. Εμείς οφείλουμε να συνεχίσουμε με αυτό που είμαστε, διότι με αυτό που είμαστε έχουμε κοινωνία και με το παλιό και με το Άγιον Όρος έχουμε και με όλα τα πατριαρχία έχουμε κοινωνία.
απόδειξη ότι βγάζουμε και Αγίους μέχρι σήμερα. Άρα σημαίνει ότι δεν είναι δογματικό το λάθος. Παρόλο ότι κακώς που τα αλλάξανε. Κακώς, λέω κι εγώ. Ήταν τόσα χρόνια ήταν σωστό και τώρα θυμήθηκα συνέχεια. Τόσα χρόνια ήταν σωστό και άλλαξε πριν πόσα χρόνια. Το αλλάξανε γιατί επιστημονικά χάνονταν 13 μέρες. Επιστημονικά. Και το αλλάξανε. Μεταδείξε 7 έτη κάθε 4 χρόνια. Έτσι. Αλλά θα μπορούσαμε όμως να ακολουθήσουμε το Άγιον Όρος κι εμείς. Σε 20 λεπτά θα πάμε. Όμως 20 λεπτά. τα αλλάξανε. Δεν αλλάξανε όμως δόγματα. Το δογματικό μέρος έμεινε έτσι. Τώρα μας κατηγορούν όχι οι παλιοημερολογίτες με το παλιό ημερολόγιο όπως είναι το Άγιον Όρος, όπως είναι το Αεροσόλ. Δεν μας κατηγορούν αυτοί. Οι ζηλωτές μας κατηγορούν που κάνανε 15 παρατάξεις. Αυτοί μας κατηγορούν. Οι οποίοι δεν έχουν βγάλει ούτε έναν Άγιο από τότε που έγινε αυτό το σύγχρονο. Ούτε έναν. Εμείς με τα χάλια μας έχουμε Αγίους. Ναι. Και είναι μια απόδειξη ότι είμαστε καλά. Γι' αυτό δεν ήρθατε για να... Έτσι, γι' αυτό ήρθαμε. Κύριε Αλέση. Γι' αυτό ήρθαμε. Και έχουμε το καλό τραπέζι εδώ. Το αυτοκίνητο δεν μπορεί. Ναι. Δεν μπορεί από την πάνω. Κάμια 100 μέτρα πιο κάτω και να πάμε 100. Ωραία. Είπατε ότι καλοί άνθρωποι δεν πάνε στον παράδεισο. Ακριβώς. Ο Χριστός είπε στο Ευαγγελίο ότι θα δείτε ανθρώπους από Ανατολή και Δύση να εισέρχονται στη Βασιλεία του Θεού. Τι εννοούσε? Μα αυτά που τα έλεγε τότε ο Χριστός απευθυνόταν μόνο στους Ιουδαίους που ήταν εκεί, στο περιβάλλον εκεί το μικρό. Μετά όμως οι μαθητές πήγανε σε όλο τον κόσμο και σώζονται από όλο τον κόσμο αρκεί να εφαρμόσουν και να τηρήσουν το όνομα και τις εντολές του Χριστού. Τη βάπτιση και τρώγοντας το σώμα του και το αίμα του. Αυτό γίνεται παντού πλέον, σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό και είπε, έχω κι άλλα πρόβατα που είναι σε άλλες στάνες. Τότε μιλούσε σε ένα περιβάλλον Χριστό. Μετά όμως την Ανάστασή του, οι μαθητές πήγαν σε όλο τον κόσμο, μέχρι τις Ινδίες. Και εμένα τον ταλέπορο με έστειλε μέχρι τις Ινδίες, ο Κύριος μου και ο Θεός μου, για ιεραποστολή. Στην Αφρική έχουμε ιεραποστόλους. Με έστειλε και εκεί. Στη Μαδαγασκάρη, στη Τανζανία, εκεί. Μέσα στη ζούγκλα. Ναι. Δεν περιορίστηκε μόνο στα Ιεροσόλυμα, μόνο στην Ιουδαία ο χριστιανισμός. Πήγε παντού. Αυτό εννοούσε. Πες το. Όταν μου να σε πάρω πίσω σε σχέσεις, έχω κάποιες απορίες. Ναι. Η ιδιότερα μου απορία είναι ο άντρας και η γυναίκα, το ζευγάρι σαν ζευγάρι. Πρέπει να. Την τελευταία φορά βασικά μας είπαν ότι τον έρωτα μας τον έδωσε ο Θεός για να ερωτευόμαστε τον Χριστό. Οπότε έρχομαι και ρωτώ εγώ, ένα ζευγάρι πρέπει να υπάρχει έρωτας μεταξύ τους ή έχουν απλά το σκοπό να φέρουν παιδιά και να πάνε να σωθεί απλώς η ψυχή τους? Αυτή είναι η ερώτηση μου. Τι ακολουθούμε, τι πρέπει να πράξουμε σε αυτήν την περίπτωση? Εδώ χρειάζεται η διάκριση. Είναι η διάκριση. Υπάρχει η εντολή του Χριστού που λέει να τον αγαπήσουμε πάνω απ' όλα. Εξ όλης της ψυχής μας, της διανοίας μας, της ισχύως μας. Και τον πλησιόν μας λέει να τον αγαπήσουμε σαν τον εαυτό μας. Τώρα, οι σχέσεις ανδρός και γυναικός είναι ένα άλλο θέμα, το οποίο εκείνο το γενετήσιο το έχει βάλει ο Χριστός μας στον άνθρωπο για να δημιουργούνται οι άνθρωποι. Τέκνα, να φέρνουν τέκνα στον κόσμο. Και την ειδονή που βάζει μέσα είναι το μπουρπουάρα, αν θέλεις, που παίρνει ο άνθρωπος για την εργασία που κάνει να φέρει παιδί στον κόσμο για να το ετοιμάσει για τον παράδεισο. Δεν το έχει έτσι για πέταμα. Οπότε δεν χρειάζεται να είσαι ερωτευμένος με κάποιον. Όχι. Αφού ταιριάζουμε, αφού έχουμε τον ίδιο σκοπό, είμαστε στην ίδια συχνότητα, μας ενδιαφέρει η σωτηρία της ψυχής μας, γιατί ο Κύριος μας λέει ζητείτε πρώτα τη βασιλεία των ουρανών. Και όλα τα άλλα λέει εγώ θα σας τα δώσω. Εργαστείτε δηλαδή πρώτα για τη σωτηρία σας και τα άλλα λέει θα σας τα δώσω εγώ. Είτε αυτό είναι σύντροφος, είτε αυτό είναι εργασία, είτε οτιδήποτε. Ναι.
Γι' αυτό και οι προϋποθέσεις πρέπει να είναι πνευματικές του συντρόφου σας που θα βρείτε. Να έχει πνευματικές. Και όχι εμφάνιση. Ακριβώς. Ακριβώς. Θυμάμαι ο πατήρ Αθανάσιος ο Μυτιληναίος πήγαινα κάποτε εκεί στη Λάρισα και τον άκουγα και όταν γινόταν αυτό το θέμα έλεγε να υπάρχει το τέριασμα, να μπορούμε να συνοούμαστε, το τέριασμα. Και άμα κάνει και πνευματική ζωή, εκεί είμαστε πλέον με τη χάρη του Θεού, πατήσουμε. Αλλά να μπορούμε και να συνονοηθούμε. Γιατί μπορεί και οι δύο να είναι πιστοί και να μην μπορούμε να συνονοηθούμε. Άσπρο να λέει ένας, μαύρο να λέει ο άλλος, ξέρω εγώ. Να υπάρχει συνονόηση, να υπάρχει και πνευματική ζωή και τότε με τη χάρη του Θεού βάλτε το Χριστό στο σπίτι εκεί. Πριν όμως να μην κάνετε σαρκικές αμαρτίες πριν το γάμο, πριν το μυστήριο του γάμου. Και τότε να είστε σίγουροι ότι ο γάμος σας θα είναι επιτυχημένος 100%. Αν όμως ξεκινήσουμε στραβά, τότε στραβά θα πάει και όλο το. Ναι. Αν μετανοήσουμε. Εντάξει, αν μετανοήσω. Μην το κάνουμε εσκεμμένα, θα το κάνω εγώ και μετά θα μετανοήσω. Κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας, δεν το κοροϊδεύουμε. Ναι. Ναι. Πριν να αρχίσουμε να ζητήσουμε από τον Χριστό να μας δώσει πνεύμα εγκρατείας, έτσι ούτως ώστε και πολύ δεν θα το τρενάρουμε μετά και θα είμαστε κάτω από τη σκέπη του Χριστού. Και εκεί θα φανεί αν όντως αγαπάς εκείνη την κοπελιά ή η κοπελιά σε αγαπάει εσένα με την εγκράτεια και όχι με την ειδονή. Έτσι. Διότι η εγκράτεια έχει χάρη του Θεού. Και όπου υπάρχει χάρη του Θεού, εκεί έχει εγγύηση πλέον ότι θα πάνε καλά τα πράγματα. Πού διαφωνείς, για πες μου. Όχι, άμα θες, θα διαφωνήσεις. Τώρα το είπα στο πνευματικό και μου λέει να κάνεις ένα χρόνο να μην κοινωνήσεις. Αυτό που είπε ο Ηλίας, το είπα στο πνευματικό και μου λέει ένα χρόνο να μην κοινωνήσεις. Είναι η μεγαλύτερη αμαρτία. Είναι τα σαρκικά, είναι τα θανάσιμα αμαρτήματα. Και κάνε αγάπη να τους ετοιμάσεις έντυπα από μια σειρά όλους αυτούς, για να μην έχουν καμιά δικαιολογία εν ημέρα κρίσεως, ότι δεν ήξερα, δεν γνώριζα. Μάρτυρας κατηγορίας θα είσαι. Να τους δώσεις έντυπα όλους εκεί. Κάνε αγάπη. Το τηλέφωνο σας θυμίσω. Είναι 6 και 4. Για να πάρουμε στο Γέροντα εννοείς. Καλά, θα το πάρουμε. Κάνε αγάπη. Από όλα. Τα θανάσιμα αμαρτήματα. Τι εννοείται με αυτό. Θα στα δώσω γραμμένα για να μην λες δεν τα ήξερα. Ακριβώς. Λέγεται θανάσιμα αμάρτημα επειδή μας χωρίζει από το Θεό. Υπάρχουν θανάσιμα αμαρτήματα που μας χωρίζουν από το Θεό και υπάρχουν συγνωστά που είναι μικρότερα που δεν μας χωρίζουν από το Θεό. Βέβαια και αυτά χρειάζονται να εξομολογηθούμε, αλλά δεν είναι θανάσιμα. Διότι όπως ένα καράβι μπορεί να βουλιάξει και με βράχια μεγάλα. Μπορεί όμως να βουλιάξει και με άμμο. Η άμμος είναι τα μικρά. Κι άλλα. Ναι, και αυτά, ναι. Θα τους χρειαστούν όλα. Θα τους χρειαστούν. Η αλήθεια θα μας χρειαστούν. Ναι. Έτσι. Η κάθαρση. Να γίνεται η κάθαρση. Η κάθαρση, βλέπετε, ο Χριστός μας με την πρώτη συνάντηση που είχε κάνει, με την πρώτη παρουσία που έκανε με τους Αποστόλους του, το πρώτο που άφησε ήταν η μετάνοια και εξομολόγηση. Το δεσμί και λίγη. Φανταστείτε πόσο σοβαρό είναι το θέμα. Μετά την Ανάστασή του θα ρωτούσε κάποιος, μα κύριε δεν είχες τίποτε άλλο να μας φέρεις πιο χρήσιμο. Μα δεν υπάρχει τίποτε πιο χρήσιμο. Διότι επειδή δεν υπάρχει άνθρωπος αναμάρτητος και μια μέρα να ζούσαμε, θα κάναμε αμαρτίες. Ναι. Και μας δίνει το φάρμακο της θεραπείας, την εξομολόγηση. Και αλλήμωνο στους ανθρώπους αυτούς που δεν κάνουν χρήση αυτού του φάρμακου. Γιατί χωρίς την εξομολόγηση δεν μπορείς να κοινωνήσεις το σώμα του και το αίμα του. Διότι
λέει σε ένα σημείο ο Απόστολος Παύλος ότι πολλοί, λέει, που κοινωνούν χωρίς να υπολογίζουν τι παίρνουν, αμετανόητοι, ανεξομολόγητοι δηλαδή, πολλοί, λέει, αρρωσταίνουν και πολλοί πεθαίνουν. Μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος. Όταν δεν υπολογίζεις αυτό που παίρνει. Μα παίρνεις τον ίδιο το Θεό και τον παίρνεις έτσι, χωρίς να υπολογίζεις τίποτα. Αμετανόητος, ανεξομολόγητος. Έτσι. Είναι σοβαρό δηλαδή το θέμα. Και βέβαια να έχουμε και τις ευχές του πνευματικού. Το ρωτάμε, Πάτερ μου, πώς μπορώ να κοινωνήσω, ποιες είναι οι προϋποθέσεις, τι να κάνω. Όπως όταν πάμε στο γιατρό και έχουμε μια αρρώστια, το ρωτάμε. Τα φάρμακα πώς να τα πάρω, γιατρέ μου, κάθε πότε να τα παίρνω, μετά το φαγητό, πριν το φαγητό, ξέρω. Δεν του βγάζουμε την πίστη εκεί. Ναι. Γιατί να μην κάνουμε το ίδιο και για την ψυχή μας, που είναι απείρως ανώτερη από το σώμα. Σε άκουσα να λες σε μια ομιλία ότι είναι δυνατόν να κοινωνούμε κάθε μέρα. Το λένε οι Άγιοι. Ναι. Όταν ρωτήσαν τον Μέγα Βασίλειο κάθε πότε να κοινωνούμε, και λέει είναι καλό αν μπορείτε και κάθε μέρα. Οι πρώτοι χριστιανοί κοινωνούσαν κάθε μέρα. Και εγώ να σας ρωτήσω, κάθε πότε πρέπει να τρώμε? Κάθε. 3 φορές την ημέρα. 3 φορές την ημέρα, λέει. Αν 3 φορές την ημέρα θέλει αυτή η σάρκα, πόσο περισσότερο θέλει η ψυχή, που είναι απείρως ανώτερη, διότι η ψυχή χωρίς το σώμα ζει. Το σώμα δεν μπορεί να ζήσει χωρίς την ψυχή. Και παρόλα αυτά εμείς 3 φορές την ημέρα του δίνουμε να φάει εκεί, να γίνει σαν βουβαλάκι. Πατέρα μου, το που ήθελα να ρωτήσω το συγκεκριμένο που είχατε πει τώρα, όσον έχει να κάνει με τη λαιμαργία, πώς καταπολεμείτε, πώς μπορούμε να καταπολεμήσουμε αυτό το δεδομένο? Ζητάμε από το Θεό να μας απαλλάξει από το πάθος της λαιμαργίας. Ακριβώς όπως το τσιγάρο δηλαδή. Ακριβώς. Χριστέ μου, απάλλαξε με από αυτό το δαιμόνιο της λαιμαργίας και χάρη σου πνεύμα εγκρατείας. Δεν το λέει ο ίδιος, ζητείτε και δοθήσετε, δεν το λέει, το φωνάζει συνέχεια. Για ποιον τα λέει, δεν τα λέει για μας. Λοιπόν, ούτε λεφτά μας ζητάει, ούτε την ομορφιά μας, ούτε το μυαλό μας, ούτε τα πτυχία μας. Δεν ζητάει τίποτα. Ζητάτε, λέει, και κάντε την αίτησή σας και εγώ θα σας τα δώσω. Έτσι δεν λέει? Να έχουμε ένα τέτοιο πατέρα και να είμαστε σε αυτά τα χάλια. Τι κατάντια είναι αυτή? Δεν το πήραμε στα σοβαρά. Αυτό δεν το πήραμε στα σοβαρά. Ναι. Πήραμε στα σοβαρά την αμαρτία και δεν πήραμε στα σοβαρά τη σωτηρία της ψυχής μας. Ταλέπορος ο άνθρωπος. Ναι. Πατέρα μου, οι Αγίοι Πατέρες λένε να κοινωνούμε κάθε μέρα. Εμείς κάθε μέρα όμως αμαρτάνουμε. Θα κοινωνήσεις. Εντάξει, υποτίθεται ότι κάνουμε πνευματική ζωή, κάνουμε εγκράτεια. Προσέχουμε τη ζωή μας. Ναι. Και άλλο είναι να αμαρτάνεις, να έχεις θανάσιμα αμαρτήματα, και άλλο σαν άνθρωπος σε είπα κάτι, ξέρω εγώ, και στο τέλος σου ζητώ μια συγγνώμη, συγχώρεσαι με αδερφέ μου, ξέρω εγώ, είπαμε κάτι, 2 λόγια παραπάνω, ξέρω. Αυτά δεν είναι κάτι που μας χωρίζουν και μας εμποδίζουν να κοινωνήσουμε. Μας εμποδίζει όμως όταν μαλώσουμε, όταν φθονήσουμε, όταν στα σαρκικά, όταν υπάρχουν πράγματα, όταν κατακρίνουμε, όταν μισούμε κάποιον, ξέρω εγώ. Ναι. Θα τον πάμε τον άλλο στο δικαστήριο, όχι θα σε πάω στον Άριο Πάγο. Θα με πας στον Άριο Πάγο, αλλά θα πας και εσύ από εκεί μεριά. Λοιπόν, υπάρχει τρόπος για τον θέλοντα. Και αν θέλετε να γνωρίσουμε ποιος είναι ο σκοπός μας για τον οποίο ζούμε. Είναι να αγιάσουμε. Το λέει ο Χριστός μας. Άγιοι γίνεστε. Και αγιότητα σημαίνει καθαρότητα. Να απέχουμε από την αμαρτία. Όσο μπορούμε, ανθρωπίνως. Και είναι έμφυτο στον άνθρωπο να γίνει άγιος. Είναι έμφυτο. Και στους καιρούς που ζούμε, στην εποχή. Και το λένε πολλές φορές οι άνθρωποι χωρίς να το καταλαβαίνουν. Θέλουν να αγιάσω και δεν με αφήνει ο κόσμος. Δεν το λέει, εμείς το λέμε συχνά. Είναι έμφυτο. Είναι παραφύση να μην αγιάσει ο άνθρωπος. Είναι παραφύση. Και εμείς κάνουμε χρήση την παραφύση. Είναι έμφυτο μέσα. Και το θέλει ο Θεός. Άγιοι λέει γίνεστε. Και η αγιότητα είναι κατορθωτή για όλους μας. Αρκεί να το θέλουμε. Με τη χάρη του Θεού βέβαια. Και με μυστηριακή ζωή.
Γι' αυτό μας την έκανε ο Χριστός στην εκκλησία του. Μετά την Ανάστασή του μας δημιούργησε το νοσοκομείο αυτό, έτσι ώστε όταν είμαστε άρρωστοι να πηγαίνουμε στο θεραπευτήριο. Πες μας λίγα λόγια για τα καρναβάλια. Ευλόγησο. Για τα καρναβάλια. Για τα καρναβάλια, Είναι ξεκάθαρο το θέμα ότι το καρναβάλι δεν έχει να κάνει με τον Χριστό. Έχει να κάνει με τον άλλο ξεκάθαρα. Με τον δαίμονα. Ξεκάθαρο. Ναι. Διότι η εκκλησία μας, οι Άγιοι μας, εδώ έχουμε και ποιον Απόστολο έχουμε που το σκοτώσανε τα καρναβάλια γιατί πήγε να τους εμποδίσει. Και αν θέλετε να σας δώσω ένα έντυπο. Πάει πολλά χρόνια πίσω δηλαδή το καρναβάλι. Πάρα πολλά χρόνια. Στα χρόνια των Αποστόλων ακόμα. Μα είναι ιδωλατρικό έθιμο είναι. Οι δουλάτρες το χρησιμοποιούσαν και το χρησιμοποιούν μέχρι σήμερα. Και ξέρετε, στην περίοδο των καρναβαλιών γίνονται τα περισσότερα έσχη. Οι περισσότερες αμαρτίες γίνονται σε εκείνη την περίοδο. Γιατί εκεί έχει να κάνει ο διάβολος, γλεντάει ο διάβολος με τα όργανα του. Δεν μπορεί κάποιος να είναι και χριστιανός να έχει και τα καρναβαλιά. Δεν νοείται χριστιανός. Κάποτε πρέπει να πάρουμε θέση. Το λέει ο Χριστός. Ή από εδώ ή από εκεί. Δεν έχει από εδώ και από εδώ και από εκεί. Δεν είναι ξεκάθαρος. Τον άλλο που προσπαθεί και από εδώ και από εκεί θα τον εμέσω λέει. Μα συχαίνεται. Πάρε θέση σου λέει. Πάρε θέση. Ή από εδώ και προτιμάει έναν ψυχρό παρά το χλιαρό εκείνον εκεί. Εμείς βέβαια λέμε τουλάχιστον κάνει και κάτι. Καλύτερα να μην έκανε τίποτε. Έτσι λέει ο Χριστός. Προτιμάει τον ψυχρό από αυτό που πάει και από εδώ και από εκεί. Διότι ο ψυχρός είναι πιο ειλικρινής. Σου λέει παίρνει θέση. Σου λέει σε απορρίπτω Χριστέ μου. Εγώ θέλω να κάνω τη ζωή μου. Κάνε το παλικάρι μου, θα πας με τον άλλον βέβαια. Αλλά επειδή είναι αληθινός, μπορεί να του δοθεί μια καλή ευκαιρία. Αν έχει συνείδηση καθαρή, λίγη να του μείνει, ξέρω μια. Θα του δώσει ευκαιρία ο Χριστός και θα γίνει πιο θερμός. Ενώ ο άλλος ο χλιαρός θα μένει εκεί, σαν το βατράχι, πότε στη λάσπη, πότε στο νερό. Πότε στη λάσπη, πότε στο νερό. Τα άκουσες ευλογημένε. Τα άκουσα πάλι. Δόξα. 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 Μας ετοίμασε τα έντυπα. Ναι. Έτοιμα είναι όλα. Να βγάλουμε φωτοτυπία. Για όλους. Εκτός για αδέρφια αν είσαστε σε ένα σπίτι. Αυτή να πάρετε. Όχι ευλογημένοι, θα πάρετε ξεχωριστά. Άμα είσαστε ξεχωριστές οικογένειες, θα πάρετε ξεχωριστά. Έχουμε πολλά. Να βγάλουμε τα φωτογραφία με τον γέροντα. Τι λέει ο ευλογημένος? Να βγάλουμε τα φωτογραφία με τον γέροντα.